Μια πραγματικά πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση διοργάνωσε ο Σύλλογος Σχολαριωτών για τον Πολιτισμό και το Περιβάλλον στην αίθουσα του Τρίτου Γυμνασίου στην Αιτιδαίων. Το πάνελ των ομιλητών άφησε άναυδους τους δυστυχώς ελάχιστους παρευρισκόμενους. Στο πάνελ συμμετείχαν η Μαρία Καζάκου, αρχισυντάκτρια του περιοδικού για υπολογιστές στο περιοδικό RAMKID, ο Νίκος Θεοτοκάτος, εκπαιδευτικός, νομικός και μηχανικός πληροφορικής, ο Γιώργος Γαβρινός, διευθυντής του δεύτερου Δημοτικού Χολαργού, ο Χάρης Καραμπέτσος, παιδοψυχολόγος και διευθυντής του Κέντρου Ψυχικής Υγείας του Παιδιού Αργό, και ο Ανδρέας Μικέδης, υπεύθυνος συστημάτων ασφαλείας της Ιντρακόμ. Ήταν μια πολύ καλή ημερίδα με χιλιάδες πληροφορίες για τον νέο κόσμο του ίντερνετ. Ένας κόσμος άγνωστος, λίγος πολύ στους γονείς, αλλά εντελώς οικείος και απαραίτητος στα παιδιά. Μετά το τέλος της εκδήλωσης, όλοι οι παρευρισκόμενοι σημείωσαν ότι μια τέτοια εκδήλωση πρέπει να επαναληφθεί και αυτό συμφώνησαν όλοι.